Γιατί δεν ήταν ο Ζεύς που έχει κηρύξει τέτοια, ούτε η δική θέα που ζει στον κάτω κόσμο. Όρισε νόμους σαν κι αυτούς να υπάρχουν στους ανθρώπους. Ούτε και φανταζόμουνα πως τα κηρύγματα σου ενώνουν τούτο σοβαστούν ώστε να ξεπερνάνε τους άγραφους και ατάραχτους, τους θεϊκούς τους νόμους. Γιατί όχι σήμερα και χθες μα αιώνια υπάρχουν, και ούτε που το μάθε κανείς ποτέ πρωτοφανήκα. Δεν σκόπευα να φοβηθώ ένα γαζόνο άντρα και να τιμωρηθώ γι' αυτό ενώπιον των Θεών. Πως θα πεθάνω το ξέρα, πως και να μην το ξέρω, ακόμη κι αν διακήρυξη εσύ δεν έχεις βγάλει, κι αν είναι μια ώρα αρχίτερα στο θάνατο να πάω. Κέρδος αυτό το λέω εγώ, γιατί πώς να μην είναι. Για αυτόν που ζει στις συμφορές, κέρδος ο θάνατός του. Έτσι για μένα ο θάνατος διόλου δεν είναι πόνος. Αλλά θα πόναγα πολύ αν άφηνα κουφάρι τα φώτα αδερφακί μου, για τούτα δεν πονάω. Τώρα αν σου φαίνομαι εγώ πως κάνω ανοησίες, ίσως ένας ανόητος ανόητη